Πάμε και στην άϊπνη νύχτα. Κάναμε την αρχή χθες. Κάναμε την πρώτη αναφορά. Αναφέρουμε σε μια ξεχωριστή πρωτοβουλία με πολιτισμό μέσα. Σωστά, Εύη? Σωστά. Και με μια διαφορετική προσέγγιση, ναι, στα μουσεία και τη σχέση έτσι που έχουμε κι εμείς σαν άνθρωποι με τα μουσεία. Γιατί μια τα βλέπουμε ξεχωριστή, πρωινές ώρες συνήθως. Μια ξεχωριστή πολιτιστική εμπειρία για όλους τους Ηρακλειώτες. Ανοιχτά σήμερα δύο μουσεία. Κατά κάποιο τρόπο βραδινή έτσι η άβρα της πρωτοβουλίας και της δράσης. Και θα πάμε να μιλήσουμε με τον Διευθυντή του Μουσείου Αρχαίας Ελληνικής Τεχνολογίας, Κώστα Κοτσανά Ηρακλείου, τον κύριο Θωμά Πετράκη. Ζωντανή σύνδεση. Κύριε Πετράκη, τι κάνετε, πώς είστε? Καλησπέρα, μια χαρά εσείς. Να σας ευχαριστήσουμε. Έχει ξεκινήσει η δράση ή ξεκινάει σε λίγη ώρα? Για πείτε μας. Ανοίξαμε μόλις τις πόρτες του μουσείου και υποδεχόμαστε όποιον Ηρακλειώτη και επισκέπτη της πόλης θέλει να επισκεφτεί την έκθεση, αλλά και την έκθεση των καλλιτεχνών. Μας έχουν κάνει την τιμή να εκθέσουν τα έργα τους εδώ. Άϊπνη νύχτα. Δηλαδή? Άϊπνη, εντάξει, όσο αντέχουμε. Είμαστε από το πρωί εδώ. Οπότε μέχρι τις 12, μέχρι τις 12 θα υπάρχει δυνατότητα για οποιοδήποτε θελήσει, ναι, να συμμετέχει στα εγγένεια της έκθεσης που θα κρατήσει σχεδόν ένα μήνα, ένα μήνα ακριβώς βασικά. Συνεργασία όλων αυτών των καλλιτεχνών που θέλουν να εκθέσουν σε ένα μέρος στο Ηράκλειο τα έργα. Έτσι. Μάλιστα. Τι θα θαυμάσουμε? Θα έρθουμε έτσι απέναντι με τι δημιουργίες εικαστικές? Για πείτε μας. Μοντέρνα τέχνη. Καταρχάς να πω ότι η άγρυπνη νύχτα γενικώς είναι ένα συνήθειο που συμβαίνει σε μουσεία και γκαλερί γενικώς στον κόσμο. Οπότε είμαστε πολύ χαρούμενοι που το κάνουμε και εδώ. Εμείς σαν μουσείο το κάνουμε πρώτη φορά. Και θα μπορέσει κανείς να δει όλη την προσπάθεια που έκαναν οι καλλιτέχνες από όλο τον κόσμο, Έλληνες και μη, με κοινή συνισταμένη να εκφραστούν στο Ηράκλειο, με κοινή συνισταμένη την αγάπη για την πόλη και με στόχο μία μονιμοποίηση ή μία δημιουργία ενός χώρου ή τέλος πάντων ενός θεσμού όπου θα μπορούν να εκθέτουν έργα μοντέρνας τέχνης και να τα θαυμάζει ο επισκέπτης του Ηρακλείου. Κύριε Πετράκη, πολλαπλά χαρούμενοι είμαστε, γιατί πρώτον έχουμε μία συνεργασία μεταξύ δύο μουσείων, είναι πολύ ενθαρρυντικό αυτό. Εμείς ως καινούργιο μουσείο, το πιο καινούργιο μουσείο της πόλης, συνεργαζόμαστε με το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας και όλους αυτούς τους καλλιτέχνες. Πολύ χαρούμενοι γιατί έχουμε την άγρυπνη νύχτα, πολύ χαρούμενοι γιατί δίνουμε έναυσμα και βάθρο, έτσι, λόγο στους καλλιτέχνες να εκφραστούν, και όλο αυτό γίνεται δωρεάν σήμερα και θα κρατήσει ένα μήνα. Να σας ρωτήσω, πόσο διαφορετική μπορεί να είναι η εμπειρία που θα έχει ο επισκέπτης ερχόμενος έτσι πιο απογευματινές ώρες, που ίσως έχει αφήσει και πίσω του μια δύσκολη μέρα, θα χαλαρώσει, πόσο διαφορετική θα είναι η προσέγγιση που θα έχει με τα εκθέματα? Έχουμε 2-3 έτσι καινοτομίες στη συγκεκριμένη πρωτοβουλία. Η πρώτη είναι αυτή που περιγράφεται ακριβώς, δηλαδή ότι έχουμε άλλο ωράριο. Συνήθως το βλέπουμε πιο εκπαιδευτικά το μουσείο. Πρωί ή τα παιδιά μας τα συνοδεύουμε, με το σχολείο έρχονται, με συνέπεια να έχει έτσι λίγο πιο στοχοπροσήλωση τη γνώση και την εκπαίδευση. Τώρα εδώ θυμίζει λίγο και βόλτα. Έτσι βγαίνουμε στην πόλη και περνάμε από ένα μουσείο το οποίο και με λίγο διασκέδαση και με λίγο διάθεση έτσι πιο χαλαρή θα πιούμε λίγο κρασάκι που θα κεραστούν και σήμερα εδώ οι επισκέπτες μας και θα μπούμε σε εμείς και μια προσέγγιση, ξέρεις τι, η τέχνη και τα μουσεία πρέπει να είναι μέρος της καθημερινότητάς μας. Όχι μόνο κάτι ξεχωριστό, ιδιαίτερο. Ξέρετε να συμβαίνει με συγκεκριμένους όρους. Η δεύτερη καινοτομία για μένα είναι το γεγονός της έκφρασης καλλιτεχνών με ένα μουσείο, με δύο μουσεία στην προκειμένη περίπτωση, τα οποία θα προσπαθήσουν να τα συνδέσουν. Έτσι, δηλαδή το θέμα δημιουργήθηκε. Είναι ζωντανό. Δεν είναι κάτι μία μόνιμη έκθεση, αλλά μέσα στο μουσείο. Στο μουσείο, ξαφνικά ο επισκέπτης αντί να δει μόνο τα τεχνολογήματα της Αρχαίας Ελλάδας ή τα εκθέματα του Μουσείου της Φυσικής Ιστορίας, θα δει και μία πολύ ωραία φωτογραφία. Θα δει ένα κολλάζ. Θα δει ένα έργο τέχνης το οποίο θα το δέσει θεματικά μόνος του. Μάλιστα. Χωρίς τη δική μας βοήθεια.
Η Εύη Σπανού ήδη ετοιμάζεται μετά τις 8 και 4 να σας επισκεφθεί. Οπότε, μέχρι τις 12. Μέχρι τις 12, ναι. Οπότε θα μας μεταφέρει και το κλίμα και θα καταγράψει και το ρεπορτάζ. Λοιπόν, καλή επιτυχία να ευχηθούμε, κύριε Πετράκη. Μέχρι τις 12 το επαναλαμβάνουμε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Καλή δύναμη και καλή συνέχεια. Σας ευχαριστούμε πολύ.